Να πω, έχουμε υποχρέωση να είμαστε κοντά στον πολίτη, να τον ακούμε, να τον αφουγκραζόμαστε, να τον βοηθάμε με σαφήνεια, ειλικρίνεια και τιμιότητα. Είσαι μαλάκα. Τώρα με γελάσεις. Δεν το αξίζει. Το αξίζει. Για το Αντώνη, θα το κάνεις στην μαμά να το πεις. Για ξανακάτω όλα ρε γιγιά και καλά τους ο Καραμαλής. Πώς, δεν μπορώ. Και καλά έτσι με... Έχουμε υποχρέωση να είμαστε κοντά στον πολίτη, να τον ακούμε, να τον ευαγγελιζόμαστε, να τον αγαπάμε με τιμιότητα, σαφήνεια και ειλικρίνεια. Και είσαι και πάνω. Έχω να γίνει σε καλό μας σήμερα. Αλλά και ένα άσχημο. Ρε τον ηλίθιο ρε. Αυτό σε κοροϊδεύει. Ρε Αντώνη, το παράσεις στο φέρει. Δεν θέλω άλλο. Τι έφαγες άλλο, έφαγες μια μπουκιά και ρίξεις τα τηλέφωνα πάλι. Ποια τηλέφωνα ρε παπά. Με το κομπιούτερ. Σε έχει βάλει και τραγουδά. Α, όχι δεν τραγουδά. Μίλησε. Δεν έφαγε, τι τον Βρε, μίλησε ο Καραμαλής τώρα. Ξέρεις τι είπε. Έχουμε υποχρέωση να είμαστε κοντά στον πολίτη. Να ακούμε, να τον αφουγκραζόμαστε, να τον βοηθάμε. Με σαφήνεια, ειλικρίνεια και τιμιότητα. Με έγραψε, έχει, μη συγχωρείς. Άκου ρε πράγματα. Ηλίθιος είναι. Έλα πάρε τον Τονάκο. Ακόμη γιατί δεν έφαγες. Κάτσε και τα κοπεί ώρες.